Το Λαογραφικό Μουσείο της Κίμης ιδρύθηκε το 1981 από το Μορφωτικό και Εκπολιτιστικό Σύλλογο Κίμης. Το υλικό του μουσείου ανήκει στη χρονική περίοδο από το 1800 μέχρι την εποχή του Μεσοπολέμου. Στη διάρκεια της περίοδου αυτής και ιδιαίτερα από το δεύτερο μισό του περασμένου αιώνα, η Κίμη γνώρισε μέρες ακμής στον οικονομικό, κοινωνικό και πολιτιστικό τομέα. Ένα κουκουλάρικο κάδρο μας καλωσορίζει στο εσωτερικό του μουσείου. Οι βιτρίνες στο ισόγειο στεγάζουν τις παλιές κουμιώτικες φορεσιές και τα εξαρτήματά τους. Σαν να περάσαμε μια μαγική πύλη, ταξιδεύουμε κόντρα στο χρόνο, καθώς όταν ανοίγει το παλιό σεντούκι και ξεδιπλώνονται από μέσα οι μνήμες ανάμειχτες με την ευωδιά του φουντουκιού και του ξεραμένου δαφνόφυλλου. Γενιές ανθρώπων που περπάτησαν στον ίδιο ετούτο τόπο και έφυγαν, και τα παιδιά τους και τα γκόνια τους ξεθόριασαν στις παλιές φωτογραφίες πάνω από το τζάκι. Μπορεί όμως και να μείναν, να ζουν ακόμη μέσα μας και να μας διαφεντεύουν. Ο Κύρις, σοβαρός, με κεντητό γυλαίκο και το λομέταξο ζωνάρι. Κικυρά, στο κεφάλι η μπόλια η αραχνοήφαντη και ο χρυσοκέντητος τσούκλος, σαν διάδημα, πιασμένος κάτω από το πηγούνι με το ολοκέντητο καπιτσάλι. Το καμιζόλι το βελούδινο σφίγγει το κρουστό κορμί της πάνω από τα δυο πουκάμισα, το διάφανο μεταξωτό και το τυριπλένιο. Στη μέση η ζώνη κρατημένη μασημένια κλειδωτήρια που ήρθαν παραγγελιά από τα Γιάννενα ή από την πόλη, σφίγγει τη φούστα που κατεβαίνει μέχρι τον Αστράγαλο. Οι πιο παλιές φορεσιές που υπάρχουν στο μουσείο φορεθήκανε από την εποχή ακόμη της τουρκοκρατίας μέχρι το 1880 περίπου. Η γυναικεία στολή ήταν η νηφιάτικη, που φοριούνταν βέβαια και στις μεγάλες γιορτές και πήγαινε από μάνα σε θυγατέρα και από θυγατέρα σε γονή. Η αντρική φορεσιά είναι η φορεσιά του κουμιώτη ναυτικού, κοντογούνι, γυλαίκο βελούδινο ή τσόχινο, άσπρο μεταξωτό πουκάμισο, ζωνάρι και νησιώτικη βράκα. Από τις τελευταίες δεκαετίες του περασμένου αιώνα, η παραδοσιακή αυτή αντρική φορεσιά ανήκει πια στο παρελθόν. Ταξιδεμένοι οι κουμιώτες δίνονται τα φράγκικα. Από το 1870 περίπου σημειώνονται οι πρώτες αλλαγές στην κουμιώτικη γυναικεία αμφίεση. Τα επάνω κομμάτια μένουν ίδια. Μόνο στη θέση της μπόλιας βλέπουμε το τσεμπέρι φερμένο από την Κωνσταντινούπολη, στολισμένο με κρόσι πολύχρωμο που το πλέκει η κάθε κουμιώτισσα χρησιμοποιώντας μέχρι και 20 χρωματιστές κλωστές. Στο πανοκόρμι φοριέται πάντα το βελούδινο καμιζόλι και τα δύο πουκάμισα. Μα στη θέση της φούστας έχουμε τώρα την πλειοδοτή ντούλα, τολμηρή καινοτομία, αφού αποκαλύπτει το γυναικείο αστράγαλο της εποχής εκείνης. Ο πλισές της ντούλας, απίστευτο κι όμως αληθινό, γινόταν με τον ήχη πάνω στο κολαρισμένο χασεδένιο ύφασμα. Η ντούλα είναι ο προάγγελος της εξέλιξης στη γυναικεία μόδα της Κίμης. Από τον ήλιο Βενετικό μου μήλο, φύγε και από τον ήλιο Βενετικό μου μήλο. Λίγα χρόνια αργότερα θα αρχίσουν οι εισαγόμενες επιρροές. Θα έρθουν τα αξεσουάρ από το Παρίσι ή το Λονδίνο, το καπελάκι, η βεντάλια, το ομπρελίνο. Για τον μπούκο χρωματικό, ντούλα και γεματικό, τον μπούκο χρωματικό, ντούλα και γεματί.
Οι επιδράσεις αυτές που περνούν σιγά σιγά στη γυναικεία κουμιώτικη φορεσιά και την αλλάζουν είναι χαρακτηριστικές για την ανάπτυξη της αστικής τάξης της Κίμης στο δεύτερο μισό του περασμένου αιώνα. Μιας τάξης που χάρη στην ισχυρή εμπορική ναυτιλία του τόπου και στην επικοινωνία της με άλλες χώρες είχε τη δυνατότητα να εισαγάγει ή να μιμηθεί μέχρι ένα βαθμό το ευρωπαϊκό μοντέλο διαβίωσης και κοινωνικής συμπεριφοράς. Όπως και να έχει το πράγμα, στη γυναικεία φορεσιά της Κίμης πριν από 100 χρόνια θα δούμε σε ειρηνική συνύπαρξη το τσεμπέρι, την πόλκα και την τούλα. Η καλλιέργεια του μεταξιού και η τέχνη της μεταξοϊφαντικής είχε μακρόχρονη παράδοση στην Κίμη, μια παράδοση που ξεκίνησε πριν από τις αρχές του περασμένου αιώνα. Γυναικεία και ανδρικά εσώρουχα κατασκευάζονταν από μετάξι, το ίδιο και τα νυχτικά, με μια σημαντική διαφορά. Τα γυναικεία νυχτικά ήταν από χοντρό ύφασμα, ενώ τα ανδρικά ήταν αραχνούφαντα. Σχετικά με το ανδρικό νυχτικό, συνέβαινε στην ανέμελη Κίμη του περασμένου αιώνα το εξής αξιοσημείωτο. Όταν το ήφαινε η κάθε κοπελιά, σαν απαραίτητο στοιχείο της πρίκας της, δεν έκοβε το άνοιγμα του λαιμού, αφού βέβαια δεν ήξερε και τις διαστάσεις που θα είχε ο λαιμός του μελλοντικού συζύγου της. Έτσι ήταν έθιμο να κόβεται ο λαιμός του γαμπρού, δηλαδή του νυχτικού του, την πρώτη νύχτα του γάμου. Στον επάνω όροφο του μουσείου θα δούμε το δωμάτιο του αργαλιού με υφαντά που προορίζονται για κάθε είδος οικιακής χρήσης. Τα μεταξωτά της Κίμης δεν γίνονταν για το εμπόριο, μα για τις ανάγκες του κάθε σπιτιού. Η ποιότητά τους ήταν εξαιρετική. Η επεξεργασία του μεταξιού, το στρίψιμο της κλωστής, το σχέδιο της ύφανσης ήταν ανάλογα με την ιδιαίτερη χρήση για την οποία προορίζονταν το ύφασμα. Για τα αραχνούφαντα μεταξωτά χρησιμοποιούσαν ίνες από 7 ως 10 κουκούλια, για να φτάσουν μέχρι και 100 κουκούλια για τα πολύ χοντρά υφαντά. Στους χώρους της κουμιώτικης τραπεζαρίας και της κρεβατοκάμαρας που βρίσκονται στον επάνω όροφο του μουσείου, τα παλιά έπιπλα και τα σκεύη της καθημερινής χρήσης, τα κουκουλάρικα κάδρα και οι φωτογραφίες που συνάχτηκαν εδώ με υπομονή και αγάπη μέσα από τα οικογενειακά άλμπουμ, μας μιλάνε πιο εύγλωτα και από τις φορεσιές για την Κίμη μιας άλλης εποχής. Την Κίμη με τα 300 ιστιοφόρα που κουβαλούσαν το περίφημο μαύρο κρασί της στη Σμύρνη και στην Οδυσσό και στη Μαρσίλια. Την Κίμη των καραβοκύριδων και των μεταλλορίχων που δούλεψαν στο Λαύριο και ύστερα μπάρκαραν για την Αλάσκα. Την Κίμη των πλούσιων και των φτωχών. Εδώ στην Κίμη ιδρύθηκε στα 1880
Το πρώτο αλληλοβοηθητικό σωματείο στην Ελλάδα, ο Εργάτης, λειτουργήσε η πρώτη σχολή εμπορικής ναυτιλίας στα 1853 και παρθεναγωγείο στα 1894. Λαογραφικό Μουσείο Κίμης. Μνήμες συναγμένες με υπομονή και αγάπη. Η Κίμη μιας άλλης εποχής που έφυγε για πάντα. Κι όμως, εδώ μέσα μπορούμε να την ψηλαφίσουμε, σαν το παλιό κάδρο που ταξιδεύει ακίνητο στον τοίχο.